Και από πληροφορίες που έχουμε συμπεραίνουμε ότι δημιουργήθηκε από την ανάμειξη του λαζικού με του κρητικού στοιχείου. Όταν κατά την ανταλλαγή των πληθυσμών το 1922 οι λαζοί πρόσφυγες ήρθαν και εγκαταστάθηκαν στην Κρήτη. Χορεύεται από γυναίκες με λαβή από τις παλάμες και ελεγισμένους τους αγκώνες. Απολαύστε τα. Ο επόμενος χορός λέγεται Κουτσαπαδιανός ή Κατσιπαδιανός. Γύρω στα 1800 εμφανίστηκε ο χορός Κατσαπαδιανός με αφορμή τη διάθεση ενός κουτσού άντρα που καταγόταν από την αμπαδιά της επαρχίας Αμαρίου να χορέψει πεντοζάλι. Οι μουσικοί, θέλοντας να ικανοποιήσουν την επιθυμία του, τον συνόδευσαν με μουσικό σκοπό. Τέτοιο που να μπορεί ο χορευτής να εκφραστεί χορευτικά. Για να το δούμε. Και συνεχίζουμε με άλλον έναν γυναικείο χορό, το μικρό Μικράκι. Χορευόταν στο νομό Ρεθύμνης στο πλήσιο των επαρχιών του. Οι γυναίκες σχημάτιζαν κύκλο και στη γραμμή αυτού χόρευαν με τις παλάμες πιασμένες στο ύψος των ώμων και με ελεγισμένους τους αγκώνες.
Έχουμε καθιερώσει εδώ και 3 χρόνια που ξεκινήσαμε περίπου το Σύλλογο κάθε χρόνο να βραβεύουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν προσφέρει στο χωριό. Και όχι μόνο, γενικά ανθρώπους που έχουν προσφέρει είτε στο Σύλλογο είτε στο χωριό, είτε μεμονωμένα είτε για όλο το κοινωνικό σύνολο του χωριού. Φέτος λοιπόν είπαμε να βραβεύσουμε έναν χωριανό μας, για τον οποίο πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε τουλάχιστον περήφανοι. Αύγουστος λοιπόν το 1950, ο Αντώνης ο Ψαθάκης με την Πολυξένη την Ψαθάκη κάνει ένα από τα παιδιά του, το Μανώλη, ο οποίος τα πρώτα του γράμματα τα μαθαίνει στο σχολείο που βλέπετε εδώ από πίσω. Στη συνέχεια μικρός μπαίνει μόνος του σε ένα καράβι με ένα παντελόνι και ξυπόλυτος και φεύγει και πάει στην Αθήνα. Εκεί το παραλαμβάνουν κάποιοι συγγενείς, κάθεται μερικά χρόνια, δραστηριοποιείται και μετά αλωνίζει σχεδόν όλο τον κόσμο, από τη μια άκρη μέχρι την άλλη. Επιστρέφει και μετά από κάποια χρόνια έρχεται στο Ρέθυμνο. Έχει ανοίξει τα πτερά του ήδη, είναι πλέον επιχειρηματίας φτιαγμένος. Είναι άνθρωπος που έχει ανακατευτεί με όλα, ανακατεύεται με όλα. Έχει κάνει μια υπέροχη οικογένεια, χαίρεται και καμαρώνει τα παιδιά του και αυτή τον ίδιο. Ο άνθρωπος λοιπόν για τον οποίο μιλάμε είναι ο Μανώλης ο Ψαθάκης, γνωστός στους περισσότερους, διότι ανακατεύεται με τα κοινά εδώ και πολύ καιρό, πολλά χρόνια. Είναι πρόεδρος της ΔΕΙΑΡ. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος έχει ακούσει πολλά και ακούει πολλά. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος σίγουρα έχει κάνει λάθη. Και το λέω αυτό γιατί είμαι της αρχής ότι ο άνθρωπος που δουλεύει και εργάζεται κάνει λάθη. Αυτός που δεν δουλεύει δεν κάνει λάθη. Το λέω λοιπόν για να καλύψω το ότι έχει κάνει και ο Μανώλης λάθη. Αλλά πιστεύω ότι τα κάνει πάνω στη δουλειά. Τα κάνει επειδή δουλεύει. Έχει βοηθήσει πολλούς, είτε σε προσωπικό επίπεδο πιστεύω, είτε και σε ομαδικό. Εμείς λοιπόν στο χωριό πρέπει να τον ευχαριστήσουμε διότι έχει κάνει πάρα πολλά. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν φαίνεται κάποια στιγμή το βράδυ κοιμήθηκε και ονειρεύτηκε το χωριό να το δει όπως το βλέπετε σήμερα. Δεν ξέρω με τι τρόπο το κατάφερε, πώς, τι κτλ. Το θέμα είναι ότι με δικές του κινήσεις και πρωτοβουλίες, με δικό του προσωπικό κόπο, με φροντίδα και με επιτήρηση έγινε το έργο το οποίο βλέπετε όλη στην πετρόχτη, στη τοιχοπία που υπάρχει στο χωριό.